γιορτή της μεταμορφώσεως, φίλοι μας, ήρθε και φέτος για να μας ανανεώσει ψυχικά, να μας διεγείρει στο αγαθό, να αναπτερώσει την ελπίδα και τον πόθο για τη δική μας μεταμόρφωση. Σήμερα έχουμε μπρος μας την άβυσσο του απροσίτου Θείου Φωτός. Σήμερα η άπειρη έκχυση της Θείας Λάμψεως στο όρος Σταβόρ γίνεται θεατή από τους Αποστόλους. Σήμερα γίνεται γνωστός ως Κύριος της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης, ο Ιησούς Χριστός, αυτό το πρόσωπο και όνομα που μου είναι πολύ αγαπητό, το γλυκύτατο πραγματικά και πολύ ποθητό, το οποίο υπερβαίνει κάθε έννοια γλυκύτητος. Σήμερα ο μέγας ηγέτης της Παλαιάς Διαθήκης Μωυσής, ο Θείος Νομοθέτης, στο όρος Σταβόρ εμφανίζεται και στέκεται σαν δούλος προς τον Κύριό του εμπρός, στον νομοδότη Χριστό. Σήμερα στον Παρθένο μαθητή, τον Ιωάννη της Καινής Διαθήκης, ο Παρθένος προφήτης της Παλαιάς, Ηλίας, κηρύττει και αναγγέλει ως Κύριον των Παρθένων Χριστόν, που εγεννήθη εκ της Παρθένου Μαρίας. Τώρα έγιναν ορατά αυτά που ήσαν αθέατα από τα ανθρώπινα μάτια. Ένα σώμα χωικό, ακτινοβολή θεϊκή λαμπρότητα. Ένα σώμα θνητό, αναβλύζει δόξα θεότητος. Ω, τι θαύμα είναι αυτό που υπερβαίνει κάθε διάνοια. Δεν ήλθε από έξω αυτή η λάμψης και ενώθηκε με αυτό το σώμα, αλλά επήγασε από μέσα, από την υπέρθεο θεότητα, η οποία κατά τρόπο ανέκφραστο ή το ενωμένη με αυτό κατά την υπόσταση του Υιού και Λόγου του Θεού. Τώρα το όρος Σταβόρ χαίρεται πολύ και εφραίνεται. Αυτό το Άγιο και Θεϊκό όρος καθόλου λιγότερο με τη δόξα και λαμπρότητά του από όσον εφραίνεται επάξια με την ύψωσή του στα ύψη του ουρανού, διότι συναγωνίζεται κατά κάποιον τρόπον ως προς τη χάρη με τον ουρανό. Διότι σε εκείνον, στον ουρανό, οι άγγελοι δεν έχουν το σθένος να κρατήσουν το βλέμμα τους προς αυτόν τον Θεόν αχαμήλωτο, ενώ σε αυτό το όρος οι πρόκριτοι των Αποστόλων, οι τρεις μαθητέ, τον βλέπουν να αστράφτει με τη βασιλική του δόξα. Σε αυτό το όρος βεβαιώνεται η Ανάσταση των νεκρών και αναδεικνύεται ο Χριστός Κύριος νεκρών και ζώντων, παρουσιάζοντας δίπλα του από τους νεκρούς τον Μωυσή και φέρνοντας ως μάρτυρα και τον Ηλία που δεν απέθανε αλλά ανελήφθη και ζει.